Έφτασε 4:30, οπότε είναι η ώρα όπου ο Αθήνα 984 δίνει μικρόφωνο στις ομάδες της πόλης. Σε όλους εκείνους που έχουν θέληση, έχουν υπομονή και έχουν βρει ένα δικό τους τρόπο να παρεμβαίνουν καθημερινά στην πόλη μας και όχι μόνο. Σήμερα θα ακούσετε την εκπομπή που ετοίμασε για εμάς η ομάδα του Μπορούμε. Συν Αθηνά. Η πόλη σας ανήκει. Γεια σας, είμαστε εδώ πέρα στο Συν Αθηνά 984, στον ραδιοφωνικό σταθμό 984. Είμαστε η ιδρυτική ομάδα του Μπορούμε. Εγώ είμαι ο Αλέξανδρος. Εγώ είμαι η Ξένια. Και εγώ είμαι η Αλέξια. Είμαστε οι τρεις τρελοί που ξεκινήσαν αυτό το εγχείρημα. Θέλουμε σήμερα να σας μιλήσουμε για το τι κάνουμε και πώς το κάνουμε. Μπορούμε. Όταν η κοινωνική αλληλεγγύη γίνεται πράξη στη χώρα, στην πόλη, στη γειτονιά, γιατί μπορούμε. Ξενοδοχεία, εταιρείες τροφίμων, εστιατόρια, φούρνοι, ζαχαροπλαστεία, μανάβικα, ιδιώτες. Λέμε όχι στη σπατάλη των τροφίμων που περισσεύουν, ναι στην προσφορά σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Ιδρύματα, γυροκομεία, ορφανοτροφία, συσίτια, άπορες οικογένειες. Το μπορούμε. Είναι η γέφυρα. Με ένα τηλεφώνημα μπορείτε να προσφέρετε. Με ένα τηλεφώνημα μπορείτε να πάρετε τη βοήθεια που χρειάζεστε. www.borume.gr. Είμαστε λοιπόν το Μπορούμε. Είμαστε μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία που ιδρύθηκε τον Ιανουάριο του 2012 με σκοπό την μείωση της σπατάλης τροφίμων στην Ελλάδα και παράλληλα την αξιοποίησή τους υπέρ κοινοφελών σκοπών. Μέσα στους πρώτους 18 μήνες έχουμε καταφέρει να δικτυώσουμε πάνω από 300.000 μερίδες φαγητού σε εκατοντάδες αποδέκτες σε όλη την Ελλάδα και θέλουμε σήμερα να σας μιλήσουμε για το πώς ξεκινήσαμε και πώς γίνεται όλο αυτό. Νομίζω ότι η Ξένια είναι η καλύτερη να μας μιλήσει για το πώς έχει ξεκινήσει, μιας και είναι και αυτή που το ξεκίνησε. Νομίζω ότι ένα πράγμα το οποίο μπορεί να βοηθήσει κόσμο, δεν μπορεί ποτέ κανείς να φανταστεί πώς μπορεί να ξεκινήσει πάρα πολύ απλά. Έχουμε φτάσει μετά από 2 χρόνια να βοηθάμε πραγματικά πάρα πολύ σε όλη την Ελλάδα και αυτό μας συγκινεί πολύ. Ξεκίνησε πάρα πολύ απλά. Ξεκίνησε από το ίντερνετ. Ουσιαστικά είμαστε μια πλατφόρμα επικοινωνίας, ένα δίκτυο επικοινωνίας. Έτσι ξεκίνησε. Όταν το ξεκίνησα δεν είχα βρει ακόμα τον Αλέξανδρο και την Αλέξια. Ξεκινήσαμε μαζί ουσιαστικά την αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, αλλά πραγματικά είναι πολύ συγκινητικό ότι κάτι μπορεί κανείς να το ξεκινήσει από τον υπολογιστή του, από το σπίτι του και τελικώς να καταφέρει να βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Και σίγουρα δεν φανταζόσουν τι θα γινόταν όταν ένα απόγευμα σκέφτηκες να κάνεις το μπορούμε.gr. Σκέφτηκα μια λέξη η οποία τέριαζε πάρα πολύ με αυτό που ήθελα να κάνω. Έβλεπα ότι στην Ελλάδα πετιέται πάρα πολύ φαγητό και δεν υπάρχει συντονισμένα μια προσπάθεια που να το σώζει το φαγητό αυτό. Οπότε είχα μια εμπειρία από ίντερνετ και σκέφτηκα ότι το καλύτερο πράγμα που θα μπορούσε να γίνει είναι ένα site που να δικτυώνει ακριβώς όλους αυτούς τους ανθρώπους που θέλουν και έχουν την ευαισθησία αυτή να μην πετάνε φαγητό και όλους αυτούς που το έχουν ανάγκη και δεν ξέρουν σε ποιον να απευθυνθούν. Θέλεις να μας πεις λίγο ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά του πώς γίνεται μια δικτύωση, πώς λειτουργεί καθημερινά το Μπορούμε? Λοιπόν, στο Μπορούμε καθημερινά, η Αλέξη θα μας πει περισσότερα, δεχόμαστε πάρα πολλά τηλέφωνα ανθρώπων που θέλουν να προσφέρουν φαγητό. Αυτό που κάνουμε είναι ότι κοιτάμε ανάλογα με την προσφορά ποιος είναι ο πιο κοντινός αποδέκτης που έχει ανάγκη αυτή την προσφορά και φέρνουμε σε επαφή αυτόν που θέλει να προσφέρει με αυτόν που έχει την ανάγκη. Και στη συνέχεια κάνουν τη συνεννόηση μεταξύ τους για την παραλαβή της προσφοράς. Και ίσως να πρέπει να πούμε και για το χάρτη που χρησιμοποιούμε που είναι στη σελίδα μας. Στην αρχική σελίδα του borume.gr υπάρχει ένας χάρτης της ανάγκης όπου μπορεί κανείς να βάλει τον ταχυδρομικό του κωδικό και να δει ανάλογα με την περιοχή στην οποία βρίσκεται ποια είναι τα ιδρύματα, τα συσίτια και κοινωνικές υπηρεσίες που βρίσκονται κοντά του. Ίσως να πούμε και ότι δεν συνεργαζόμαστε μόνο με ιδιώτες οι οποίοι έχουν κάποιο περσεβούμενο φαγητό από κάποιο πάρτι, κάποια εκδήλωση, αλλά συνεργαζόμαστε και με εταιρείες, συνεργαζόμαστε με όλων των ειδών φορείς. Οι αποδέκτες μας είναι κάθε είδους κοινοφελές ίδρυμα που μπορεί να φανταστεί κανείς, από ορφανοτροφία, στέγες ανηλίκων, γυροκομεία, τα πάντα, συσίτια και κοινωνικές υπηρεσίες δήμων που έχουν καταγεγραμμένες στις πιο φτωχές οικογένειες αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Νομίζω ότι αξίζει να υποθεί ότι λειτουργούμε σε επίπεδο γειτονιάς. Δηλαδή, όταν κάποιος μας τηλεφωνεί και μας λέει ότι θέλει να προσφέρει φαγητό, εμείς κοιτάμε ακριβώς ποιοι είναι οι φορείς κοντά που χρειάζονται βοήθεια. Και έτσι αισθανόμαστε ότι σε κάθε γειτονιά αλλάζει η ατμόσφαιρα, αλλάζει η νοοτροπία και εκτός ότι βοηθάμε με φαγητό, δημιουργούμε και έτσι μια αισιοδοξία.
Έχουμε κοντά μας τον Μενέλαο Τσαούσι από τα παιδικά χωριά SOS. Γεια σου Μενέλαο. Γεια χαρά, καλημέρα Αλέξανδρε. Γεια σου. Σε ευχαριστούμε καταρχήν πάρα πολύ που μας κάνεις την τιμή να είσαι εδώ στην παρέα μας. Σε παίρνουμε τηλέφωνο γιατί θα θέλαμε, επειδή είμαστε όπως ξέρεις μια ομάδα τρελών ανθρώπων που τους αρέσει να δικτυώνουν προσφορές τροφίμων παντού και με οποιοδήποτε τρόπο, με τους κατάλληλους αποδέκτες, και επειδή εσύ είσαι ένας από τους αγαπημένους μας αποδέκτες και από τους αγαπημένους μας φίλους, θέλαμε να μας πεις δύο λόγια για το πώς είναι να συνεργάζεσαι με το Μπορούμε. Καταρχήν ο τίτλος από μόνος του σε προειδεάζει για κάτι πολύ θετικό και πολύ ανοιχτό. Όταν καλώ τον οργανισμό σας και η απάντηση είναι μπορούμε, κατευθείαν με βάζει στη διαδικασία να σκεφτώ πόσα πράγματα μπορείτε να κάνετε στην πραγματικότητα. Οπότε για μένα είναι ένα πολύ σημαντικό κίνητρο προς αυτή την κατεύθυνση, να δω πόσα πράγματα μπορείτε να κάνετε, και μέχρι τώρα έχω δει ότι μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα. Ωραία. Πολλά από τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και για τη λειτουργία του δικού μας οργανισμού και για τη λειτουργία των κέντρων στήριξης παιδιού και οικογένειας των παιδικών χωριών ΣΟΣ. Έχετε αποτελέσει μέχρι τώρα, παρόλη τη σύντομη συνεργασία μας, πολύ σημαντικό παράγοντα ώστε να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε και στις ανάγκες των οικογενειών που υποστηρίζουμε, κυρίως στο κομμάτι των τροφίμων. Ακριβώς. Αλλά κυρίως μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και το κομμάτι της δικτύωσης. Το πώς δηλαδή μέσω της δικτύωσης μπορούμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα, μπορούμε να παρέχουμε καλύτερες και πιο ποιοτικές υπηρεσίες στις οικογένειες και τα παιδιά που υποστηρίζουμε. Και εσείς είστε ένα παράδειγμα προς αυτή την κατεύθυνση. Το πώς η δικτύωση μπορεί να έχει θετικά αποτελέσματα, ιδίως σε μια περίοδο που όλοι το έχουμε ανάγκη. Όλοι έχουμε ανάγκη να αισθανθούμε πιο κοντά, να αισθανθούμε πιο δυνατοί. Και αυτό συμβαίνει όταν είμαστε όλοι μαζί. Γιατί είναι πολύ απλό ότι αν όλοι μαζί προσπαθήσουμε να λύσουμε τα προβλήματα που έχουν διάφοροι οργανισμοί, είναι προφανές ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο να τα λύσουμε παρά να είναι ο καθένας μόνος του. Ακριβώς, και μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να εκμεταλλευόμαστε και όλες τις ευκαιρίες, ή να εκμεταλλευόμαστε πολύ καλύτερα όλες τις ευκαιρίες που υπάρχουν. Έτσι. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, να μπορέσουμε δηλαδή να ανταποκριθούμε στην τροφοδοσία που έχει αυξηθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό το τελευταίο χρονικό διάστημα. Λόγω της αύξησης ανάγκης, των οικογενειών που υποστηρίζουμε. Πολύ συχνά αντιμετωπίζαμε δυσκολίες στο να έχουμε τις ποσότητες των τροφίμων που χρειαζόμαστε, και οργανώσεις όπως το Μπορούμε μας έχει βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη την συνεργασία. Είναι πραγματικά μεγάλη μας χαρά. Εμείς ευχαριστούμε. Θέλουμε να ευχηθούμε να συνεχίζετε, να είστε τόσο ευαίσθητοι, τόσο αισιόδοξοι, τόσο δημιουργοί όπως είστε τώρα και ακόμα περισσότερο. Και μας αρέσει πάρα πολύ να σκεφτόμαστε πόσα πράγματα μπορούμε να κάνουμε μαζί. Ωραία. Και ήδη το γνωρίζετε, είναι καλό να ενημερώσετε και τους ακροατές σας ότι έχουμε μπει σε μια διαδικασία συνεργασίας αρκετά δυναμική, την οποία την υποστηρίζουμε και θα την υποστηρίξουμε ακόμα περισσότερο. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μενέλαε. Τα λέμε αργότερα. Και να μπορείτε πάντα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου. Να είστε καλά. Γεια σου. Της βροχής συμβολίζουν τον πόνο. Όλα μου τα αδέλφια εδώ και ένα χρόνο στέκουν σιωπηλά και αναρωτιούνται γιατί. Πως τον άλλον οι αποφάσεις τους πήραν τη ζωή. Υπάρχουν μέρες που θέλω να σου πω κάτι, μα μπερδεύεται η γλώσσα μου και γίνεται μάτι. Δες πως όλα ξεθοριάζουν σε κάθε παράθυρο. Κανείς δεν πιστεύει πως η ψυχή του είναι το άπειρο. Τόση ιστορία γεμάτη από αίμα, με μια εύκολη εξουσία φοράνε ένα στέμμα. Σαν ένα παραμύθι το ψήφος ματώνει. Μια κοκκινή κοπέλα μέσα στο χιόνι. Όσα χρόνια θα πάρει να γίνουμε αδέλφια. Μοιάζουμε σαν σίδερα με τόση ανέχεια. Πάω σε όλη η πόλη, απάνω στο στήθος. Ζέστανε τα χέρια μου να λιώσει το μίσος. Γεια σας και πάλι. Κάτι πολύ σημαντικό που θέλουμε να σημειώσουμε είναι ότι το Μπορούμε είναι ένας επικοινωνιακός κόμβος που φέρνει κοντά τους δωρητές με τους κατάλληλους αποδέκτες. Εμείς ήδη δεν ασχολούμαστε καθόλου με τα logistics. Είμαστε στο τηλέφωνο και στο email συνέχεια, και γι' αυτό θα θέλουμε να σας πούμε ποια είναι και τα στοιχεία επικοινωνίας μαζί μας, που είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τηλεφωνικά στο 210 32 37 805, στο email info@borume.gr, στο Facebook, στο Twitter.
Και βεβαίως το μπορούμε.gr. Ακριβώς. Να πούμε ότι το Facebook για μας δεν είναι απλά ένα ωραίο site το οποίο βλέπουμε όμορφο κόσμο να γράφει ό,τι θέλει. Ποστάρουμε πραγματικά όλα αυτά που συμβαίνουν κάθε μέρα, όσα προλαβαίνουμε να ποστάρουμε, γιατί έχουμε καταλάβει ότι αυτό δίνει έναυσμα σε πάρα πολλούς ανθρώπους να ακολουθήσουν το παράδειγμα άλλων που έχουν σκεφτεί εφάνταστους τρόπους δικτύωσης τροφίμων. Είτε είναι ένας γάμος στη Σύφνο, είτε είναι ένας φούρνος στο Ζαγκλιβέρι πάνω από τη Θεσσαλονίκη. Οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί κανείς. Και αυτό που θέλουμε να σημειώσουμε, νομίζω, όλοι μας, είναι συγκινητικός ο τρόπος με τον οποίο ανταποκρίνονται όλοι οι φίλοι του Μπορούμε σε αυτή την προσπάθειά μας να μειώσουμε τη σπατάλη φαγητού στη χώρα μας, και οι τρόποι με τους οποίους μπορεί κανένας να βοηθήσει το Μπορούμε. Το όριο είναι πραγματικά μόνο η φαντασία και η θέληση του καθενός. Το σύνθημά μας είναι καμία μερίδα χαμένη. Καμία μερίδα φαγητού χαμένη. Καμία μερίδα φαγητού χαμένη. Και ότι σήμερα δεν υπάρχει καμία δικαιολογία, με τη βοήθεια του Μπορούμε που το κάνει τόσο εύκολο, δεν υπάρχει καμία δικαιολογία πλέον να πετάμε οποιαδήποτε μερίδα φαγητού στα σκουπίδια. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να σκεφτεί κανείς ότι μπορεί τόσο εύκολα να βοηθήσει. Παίρνοντας ένα τηλέφωνο ή γράφοντας ένα email ή γράφοντας στο Facebook, μπορεί να μας πει ότι έχω μερικές μερίδες φαγητού και θέλω να τις προσφέρω και δεν ξέρω πού υπάρχει ανάγκη, βοηθήστε με. Και είμαστε πραγματικά χαρούμενοι, γιατί αυτό που βλέπουμε είναι ότι ο κόσμος συμμετέχει και αισθανόμαστε ότι το μπορούμε, δεν είμαστε εμείς εδώ που μας ακούτε, Ακριβώς. αλλά όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι καθημερινά συμμετέχουν με αυτόν τον τρόπο. Και το βλέπουμε και στον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούν και οι άνθρωποι μαζί μας κάθε μέρα. Είτε είναι η γιαγιά στον Πειραιά που θέλει να δώσει ένα ταψί γαλακτομπούρεκο και δεν ξέρει ότι στα 50 μέτρα δίπλα της υπάρχει η στέγη, ο ξενώνας αστέγων του Πειραιά. Είτε είναι και άλλη γιαγιά στο Χαλάνδρι, η οποία στα 60 μέτρα κοντά της έχει ένα πολύ καλό ίδρυμα που κάνει φοβερή δουλειά και θέλει να δώσει ό,τι της έχει μείνει από ένα κυριακάτικο οικογενειακό γεύμα. Οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί κανείς. Επίσης, να πούμε ότι το φαγητό είναι σε άριστη κατάσταση. Είναι φαγητό ή που έχει παρασκευάσει μια επιχείρηση η οποία κλείνει το βράδυ και δεν ξέρει πού να διαθέσει αυτά τα οποία δεν πωλήθηκαν, ή φαγητό που έχουμε στο σπίτι μαγειρέψει για μας και έχει περισσέψει ή δεν υπολογίσαμε καλά την ποσότητα και έχουμε παραπάνω. Και να σημειώσουμε ότι ωραία είναι που είμαστε οι τρεις μας, αλλά αν δεν είχαμε τη βοήθεια πάρα πολλών εθελοντών από την αρχή, όπως ήμασταν και εμείς στην αρχή, τίποτα από όλα αυτά δεν θα ήταν εφικτά. Και νομίζω τελικά ότι οι εθελοντές είναι οι άνθρωποι που έρχονται στο γραφείο, στο σπίτι του Μπορούμε, δεν το λέμε γραφείο, το λέμε απλώς γραφείο για να μπορούν οι άλλοι να το καταλαβαίνουν που δεν μας γνωρίζουν. Αλλά πραγματικά οι εθελοντές θεωρούμε όλους τους ανθρώπους που συμμετέχουν έστω και μία φορά προσφέροντας φαγητό. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. An empty house. So hold my hand, I'll walk with you, my dear. The stars creak as you sleep, it's keeping me awake. It's the house telling you to close your eyes. And some days I can't even trust myself. It's killing me to see you this way. 'Cause though the truth may vary, this ship will carry on. Well, tell her that I miss our little talks. Soon it will be over and buried with our past. We used to play outside when we were young and full of life and full of love. Some days I don't know if I am wrong or right. Your mind is playing tricks on you, my dear. 'Cause though the truth may vary, this ship will carry on.